Και γιατί είναι το καλύτερο με τον Πέτρο Τατούλη και όχι με τον Δημήτρη Δράκο, με τον Νίκο το Γόντικα, με τον Γιώργο το Τζόγκα, με τον Θανάση τον Πετράκο? Γιατί Πέτρο Τατούλη? Γιατί είναι ανεξάρτητος, πρώτον, δεν επηρεάζεται δεύτερον, είναι επαναστάτης, είναι δημιουργικός, είναι οραματιστής. Εγώ προσωπικά, το έχουμε συζητήσει και κατηδίαν, αν σε αυτές τις εκλογές περιφέρειας θα βλέπαμε μία από τα ίδια, δηλαδή Πασόκ, Νέα Δημοκρατία, Κουκουέ, συνασπισμό, και κατέβαζαν υποψηφίους το κάθε κόμμα μεμονωμένο, εγώ δεν θα πήγαινα καν να ψηφίσω. Γιατί τα έχουμε δει. Τα έχουμε δει τόσα χρόνια. Αυτό που λες. Καν να ψηφίσω. Καν να ψηφίσω. Έτσι, τέτοια αγανάκτηση. Ναι, τέτοια όπως έχει όλος ο κόσμος, έτσι. Δεν είναι καλό τρόπο να το δείχνουμε την αποχή. Νομίζω πω πιο καλό τρόπο είναι να ψηφίζουν. Δεν μα αρέσει ο ένα, πάμε στον δεύτερο. Ούτε αυτό, πάμε στον τρίτο. Δεν είναι καλύτερα να βρούμε το μη χειροβέλτιστο, κάπως έτσι? Το ίδιο κάνουμε τόσα χρόνια. 30 χρόνια κάνουμε το ίδιο και δεν έχει αλλάξει τίποτα. Ναι, αλλά τόσα χρόνια ή τον πρώτο ή τον δεύτερο. Και ο δεύτερο πρώτο και ο πρώτο δεύτερο. Υπάρχουν κι άλλοι πιο πέρα. Και εδώ θα το πω την επόμενη εβδομάδα, οι υποψήφοι στην περιφέρεια είναι 6, 7, 8. Είναι και ο Λάμπρος ο Μπούκλης με τους οικολόγους πράσινους. Ναι. Είναι ένα σωρό κόσμος. Με αυτή την έννοια. Ας είναι κάποιος, αλλά να παίχνουμε και να αφήνουμε μια ομάδα να ψηφίσει και να κανονίζει για εμάς, ξέρω εγώ. Πιστεύω στις εκλογές, ειδικά στις δημοτικές και στις περιφερειακές τώρα, ο κόσμος δεν πρέπει να ψηφίζει κόμμα. Πρέπει να ψηφίζει άτομα. Άτομα που μπορούν να το βοηθήσουν. Να είναι οι άνθρωποι τους, οι δικοί τους άνθρωποι, μέσα στο ίδιο περιβάλλον που ζουν, να μπορούν να τους πούν τα προβλήματά τους, να τα ακούσουν. Αυτή τη δυνατότητα πρώτη φορά τη δίνει το σύστημα, η περιφέρεια. Όταν η κεντρική εξουσία ανήκε στην Αθήνα, έτσι, και δεν είχαμε καμία επαφή με οτιδήποτε, τώρα πια θα παίρνουμε μόνοι μας αποφάσεις. Ο Κορίνθιος θα πάρει απόφαση για τον Κορίνθιο. Ο Κορίνθιος για τον Κορίνθιο, για τον τόπο του. Άρα θα πρέπει να στηρίξει τους ανθρώπους αυτούς που πιστεύει ότι είναι άξιοι να τους εκπροσωπήσουν στη μικρή βουλή που θα είναι η περιφέρεια, που θα αποτελείται από 51 εκλεγμένους αντιπροσώπους και θα πρέπει να έχουν τη δύναμη. Γι' αυτό και έχουμε πει ότι σε αυτές τις εκλογές πρέπει όλοι να πάνε να ψηφίσουν, γιατί είναι περιφέρεια, γιατί ο Σταυρός μετράει πάρα πολύ, γιατί όλοι οι υποψήφοι, όταν θα κουβαλάνε τους σταυρούς πίσω τους, έτσι, θα μιλάνε με άλλη δυναμική και άλλη δύναμη. Λοιπόν, ο Πέτρος ο Τατούλης, που θα βγει σίγουρα στις 7 του μηνός, θα έχει 7 αντιπροσώπους από την Κορινθία. Όσο περισσότερους σταυρούς έχει στην πλάτη του και οι Κορίνθιοι, τόσο μεγαλύτερη δύναμη θα έχουν και αυτοί σε μια καρέκλα που θα καθίσουν την επόμενη μέρα. Να αντιπροσωπεύσουν τον νομό. Είναι όμορφες οι κουβέντες που λες και κάποιες από αυτές είναι ποιητικές. Σαν να έχεις γνωρίσει από τη μητέρα. 3 ποιητικές συλλογές, η Παυλίνα δεν είναι και λίγες, η τελευταία είναι εκρηκτική, μια πιο ωραία από την άλλη. Είπες λοιπόν ότι να κουβαλάνε σταυρούς πίσω τους, έτσι δεν είπες? Σταυροί του μαρτυρίου, ίσως. Όχι, σταυρούς του κόσμου. Τους σταυρούς του μαρτυρίου τους έχουν τραβήξει και τους έχουμε τραβήξει χρόνια τώρα. Πρέπει κάτι να αλλάξει. Αναγκαστικά, Θεοδόση, πρέπει να αλλάξει. Φτάσαν. Η κόρη μου το ξέρεις ότι είναι 18 χρονών. Τέλεια είναι. Να σβήσει χαιρετισμούς, πανέμορφη είναι. Δεν χορταίνει να τη βλέπεις. Όπως και η σύζυγός σου, βέβαια. Μια σπουδαία οικογένεια. Τι λέτε? Να τα λέμε αυτά τα πράγματα. Έτσι. Είναι μεγάλη συμπαράσταση αυτό και των δύο, έτσι δεν είναι? Ξέρεις ότι η κόρη μου είναι 18 αυτό και έχει την νοοτροπία ότι είμαστε λαμόγια. Είμαστε λαμόγια. Η ηλικία η δική μας, του μπαμπά της, είμαστε λαμόγια. Αυτό δεν το αλλάζει το νέο σήμερα. Σου λέει, εσείς περάσατε καλά τόσα χρόνια. Μέχρι τώρα. Εγώ, 18 χρονών, με τι προοπτική ακριβώς? Με τι προοπτική? Είναι η πρώτη γενιά για μένα που βλέπει την επόμενη μέρα χειρότερη από την προηγούμενη. Από τις μοναδικές γενιές, δεν ξέρω, ιστορικό είναι αυτό, ότι το 2010 έρχεται η νεολαία και ξέρει και πιστεύει, θα το αλλάξουμε αυτό, ότι αυτή η γενιά είναι σίγουρα χειρότερη από την προηγούμενη. Αυτό πιστεύει, αυτό έχει στο μυαλό της. Και αυτό είναι το στίχημα που πρέπει να βάλουμε για να αλλάξουμε κάτι. Γιατί, να το τελειώσω, έχω και τον Αναστάση 12 και τον Ιωνα 8. 3 παιδιά έχω. Η κόρη μου το λέει, δεν μπορώ να της το αλλάξω εύκολα. Ξέρεις, είναι και η εποχή και η ηλικία λίγο περίεργη αυτή. Έτσι, σωστή. Αλλά το να λέει η Παυλίνα στον μπαμπά της ότι είστε λαμόγια,
γιατί το άκουσε στην τηλεόραση, γιατί ξέρει, γιατί όλοι είμαστε έτσι, γιατί όλοι έχουμε κάτι κάνει. Κάτι έχουμε κάνει. Όπως είναι το σύστημα. Λοιπόν, εγώ από τον Αναστάση που είναι 12 και από τον Ιωάννα που είναι 8, δεν θέλω να το ξανακούσω. Είναι πολύ σημαντικές οι παρατηρήσεις και το θάρρος που έχεις να τα λες είναι τιμητικό για σένα, να ξέρεις, Βάκη. Μετά τις εκλογές, ήθελα να κάνω με τους νέους, πάντα που τους έχω ιδιαίτερη αδυναμία και κάτι, θα είναι και η κόρη σου καλεσμένη να μας πει τις εμπειρίες της, έτσι, 18, 17, 19 χρόνων παιδιά. Και στεναχωριέμαι, να ξέρεις, γιατί τι θα τους δώσουμε πιο πέρα, τι μέλλον θα τους δώσουμε για τα παιδιά. Και ο γιος μου 21 είναι. Ναι. Τίποτα, βέβαια, εκείνος είναι κάπως διαφορετικός. Έχει μπει επαγγελματικά, γίνεται χαμός έτσι, αλλά δεν τα έχει αυτά. Αλλά κάποιες ανασφάλειες θα τις έχει. Κάποιες δυσκολίες θα τις αντιμετωπίσει αντικειμενικά. Είναι σημαντικά. Κοίτα πώς βαδίζει η κουβέντα, Κοίτα πώς βαδίζει τώρα τα πράγματα που θέλουν μια καθημερινότητα σκληρή. Όχι, για τα παιδιά μας, το μόνο μέλημά μας. Αυτή τη στιγμή, μα για ποιον δουλεύουμε. Απάντησέ μου. Δεν είναι... Και σκέψου τώρα ότι το εκλογικό σώμα, το 30% έτσι, ηλικιακά, μπορεί να το καταλάβεις. Ποιο είναι ηλικιακά, από ποια. Άμα αυτό το 30% του εκλογικού σώματος που βγάζει αποτέλεσμα, το οποίο είναι σε ένα χωριό, δεν ξέρει γιατί ψηφίζει. Υπάρχει κόσμος που δεν ξέρει γιατί ψηφίζει. Το ξέρουμε χρόνια. Έτσι. Παίρνει το σταυρό, το ψηφοδέλτιο, το βάζει στην κάλπη. Ποιος είναι αυτός ούτε που τον ξέρει. Λοιπόν, όχι, εμείς δεν λέμε αυτό. Εμείς θέλουμε το νέο 18 χρονών, 18, 19, 20, 21 να πάει να ψηφίσει, να αποφασίσει αυτός για το μέλλον. Όχι ο άλλος που είναι 80. Ωραίο, καλό είναι. Ναι. Είναι 80 χρονών, την έζησε τη ζωή του, θα παίρνει τη σύνταξή του, γιαουρτάκι, κανονικά. Αυτό τον ενδιαφέρει σήμερα. Εμείς πρέπει να ασχοληθούμε με τα παιδιά των 15, 16, 17, 18.